κόσμος γυρίζει ανάποδα και ο νόμος της βαρύτητας αλλάζει στο ανάποδο σπίτι. Άφησε τη φαντασία σου να σε ταξιδέψει και επισκέψου το μοναδικό αξιοθέατο στην Ελλάδα. Ανάποδο σπίτι στην Ολύμπου 28, παραλία, απέναντι από το Ναυτικό Όμιλο. Ανοιχτά κάθε μέρα, 10 το πρωί με 12 τα μεσάνυχτα. Μια ξεχωριστή εμπειρία για μικρούς και μεγάλους. Ο κόσμος γυρίζει ανάποδα και ο νόμος της βαρύτητας αλλάζει στο ανάποδο σπίτι. Άφησε τη φαντασία σου να σε ταξιδέψει και επισκέψου το μοναδικό αξιοθέατο στην Ελλάδα. Ανάποδο σπίτι στην Ολύμπου 28, παραλία, απέναντι από το Ναυτικό Όμιλο. Ανοιχτά κάθε μέρα, 10 το πρωί με 12 τα μεσάνυχτα. Μια ξεχωριστή εμπειρία για μικρούς και μεγάλους. Ο κόσμος γυρίζει ανάποδα και ο νόμος της βαρύτητας αλλάζει στο ανάποδο σπίτι. Άφησε τη φαντασία σου να σε ταξιδέψει και επισκέψου το μοναδικό αξιοθέατο στην Ελλάδα. Ανάποδο σπίτι στην Ολύμπου 28, παραλία, απέναντι από το Ναυτικό Όμιλο. Ανοιχτά κάθε μέρα, 10 το πρωί με 12